Για hip hop θέλετε να πάμε να χορέψουμε? Εύα, Ελένη, δεν έχω είναι λόγια. καταπληκτικό. Λοιπόν, αυτή η υπέροχη ομάδα Luna Beats. Συγγνώμη, Ελένη, ατρούς ακούω και σένα να χανιασμένη χόρευες. Με κομμένη την ανάσα, πρόσεξε στη στροφή στον αέρα. Το κεφάλι του έκανε 360 μοίρες περιστροφή, κομμένη την ανάσα, στα πόδια όμως. Συγχαρητήρια, Ελένη, από εμάς όλα τα παιδιά. Έλα να μας πει εδώ πέρα το όνομά σου, πες μας. Και πόσες ώρες προπόνηση χρειάστηκε αυτή η φοβερή στροφή στον αέρα. Αυτή η στροφή στον αέρα, επειδή είμαστε πάρα πολύ καλοί, χρειάστηκε μόνο 2 ώρες προπόνηση. Είσαι υπερβολικός, λοιπόν, Luna Beats, 5 χρόνια στη Θεσσαλονίκη, έχουν συμμετάσχει σε παγκόσμιους πανελλήνιους διαγωνισμούς hip hop. Τι είναι για σας το hip hop? Hip hop είναι κουλτούρα ολόκληρη, γεννήθηκε και εξελίσσεται στην Αμερική. Εμείς την αγαπάμε πάρα πολύ, τη θαυμάζουμε. Αγαπάμε πολύ τη μουσική και το χορό. Ο χορός έχει πολλά στυλ. Πολλοί νέοι θέλουν να μάθουν hip hop, κυρίως τα παιδιά στην εφηβεία. Η ομάδα σας είναι από 18 31 χρόνων τα μέλη που την απαρτίζουν. Αλλά υπάρχουν σχολές hip hop. Πού μαθαίνετε το hip hop, πόσο εύκολο είναι? Υπάρχουν πάρα πολλές σχολές χορού που πλέον έχουν hip hop. Εμείς δουλεύουμε στην σχολή χορού Let's Dance στην Τούμπα Θεσσαλονίκης και διδάσκουμε και εμείς. Όταν ξεκινήσαμε, βέβαια, ξεκινήσαμε σαν ομάδα έτσι μόνοι μας, μεταξύ μας. Αυτοδίδακτη, έτσι βλέπατε. Αυτοδίδακτη, αλήθεια, ναι. Φυσικά, με την πρώτη ευκαιρία που έρχονται ξένοι εδώ και τα λοιπά, σε σεμινάρια τρέχουμε, πηγαίνουμε. Ελένη, ξέρεις τι θέλω. Και η Βενιαμίνη Ιλιάνα, μόλις 18 χρονών. Εύκολο για μια κοπέλα? Καθόλου εύκολο, αλλά με πολλή προπόνηση και δουλειά πιστεύω είναι πολύ καλή η ανασχόληση για όλους. Και καθόλου διατροφή μάλλον, πρέπει να τρως. Όχι, εντάξει. Πρέπει απλά με προσοχή. Δεν μου λες, Ελένη, αυτό που βλέπω πραγματικά είναι ότι έχουν όλοι με τα χαμόγελα μέχρι το αυτί που λέμε. Θέλω, αν θέλεις και εσύ βέβαια, γιατί δούλεψες λίγο σήμερα, έκανες μόνο 3 θέματα μες στην εκπομπή. Και πολύ συγγενή μεταξύ τους. Να ξεκουραστείς, αλλά πριν από αυτά, μα θέλεις, να δούμε και από σένα μια στροφή. Είναι εδώ μαζικό αίτημα της εκπομπής. Ναι. Έχει αλλάξει η έκφραση του προσώπου. Είναι καθολική απέτηση. Ελένη, σε ευχαριστούμε. Την ίδια μέρα. Θα μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω απλά τον Πέτρο, τον Νεκτάριο και τον Κοντόπουλο, τον Δημήτρη που μας παραχώρησαν την αίθουσα στο γυμναστήριο της Αρτάκης, γιατί χωρίς τη δικιά τους παραχώρηση της αίθουσας δεν θα μπορούσαμε να σας το παρουσιάσουμε. Καλή επιτυχία λοιπόν στους Luna Beats και πολλές διακρίσεις παγκόσμιες. Luna Beats, λοιπόν, καλή επιτυχία και από εμάς. Να είστε καλά και φιλιά στη Θεσσαλονίκη. Εσύ θα το έκανες.